Μέχρι το 2030 ο κινέζικος λαός θα είναι σίγουρα σε θέση να πατήσει το πόδι του στο φεγγάρι. Αυτό δεν είναι πρόβλημα, δήλωσε ο Βου Βεϊρέν, επικεφαλής σχεδιαστής του κινέζικου προγράμματος εξερεύνησης της σελήνης. Σαν να μην έφτανε αυτό, πειραματικό κινέζικο διαστημόπλοιο επέστρεψε ξαφνικά στη Γη την Δευτέρα 8 Πέμπτου το 2023, αφού παρέμεινε σε τροχιά για 276 ημέρες. Απορώ, δεν το πήρε κανείς χαμπάρι? Ανέφεραν τα κρατικά μέσα ενημέρωσης της Κίνας, ενώ στη χθεσινή εκπομπή αναφερθήκαμε και στην αποτυχημένη προσελήνωση της Ιαπωνίας, της οποίας το διαστημικό όχημα παρέμεινε για 5 ολόκληρους μήνες στο διάστημα, χωρίς να διευκρινιστούν τα αίτια της συντριβής του και χωρίς να μας πούνε οι Ιάπωνες τι έκαναν αυτούς τους 5 μήνες. Σας καλησπερίζω, όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή και φυσικά χτυπήστε το κουμπί του like για να ξέρει ο αλγόριθμος τι είναι αυτό το οποίο σας έλκει και σας τραβάει στο YouTube. Πάμε παρακάτω. Το κινέζικο διαστημόπλοιο επέστρεψε στο κέντρο εκτόξευσης Jiuquan στην βορειοδυτική Κίνα, όπως είχε προγραμματιστεί σύμφωνα με τα κρατικά μέσα ενημέρωσης, ενώ, προσέξτε, δεν δόθηκαν λεπτομέρειες σχετικά με το είδος του διαστημοπλοίου, ποιες τεχνολογίες δοκιμάστηκαν, πόσο ψηλά πέταξε και μέχρι πού έφτασε μετά την εκτόξευσή του στις αρχές Αυγούστου το 2022. Θα ήθελα να ήξερα αν κάποιοι από εσάς είχατε κάποια ενημέρωση πάνω σε αυτό το θέμα και φυσικά να μου το γράψετε κάτω στα σχόλια. Επίσης, αν γνωρίζετε την απάντηση σε κάποια από τις ερωτήσεις που απίφθηνα πιο πάνω, γράψτε μου μετά την εκπομπή κάτω στα σχόλια τι πιστεύετε. Δεν έχουν δοθεί στη δημοσιότητα μέχρι στιγμής ούτε φωτογραφίες από το εν λόγω διαστημόπλοιο της Κίνας. Επίσης, το 2021 παρόμοιο διαστημόπλοιο της Κίνας πέταξε, κρατηθείτε, στην άκρη του διαστήματος και επέστρεψε στη Γη την ίδια ημέρα σε μια αποστολή που επίσης κρατήθηκε σε μεγάλο βαθμό μυστική. Ερώτηση, για ποιο λόγο να μείνει μυστική αυτή η αποστολή? Και επίσης, όταν λένε οι Κινέζοι ως την άκρη του διαστήματος, τι ακριβώς εννοούνε? Πόσο καιρό του πήρε να πετάξει μέχρι την άκρη του διαστήματος και πώς επέστρεψε στη Γη την ίδια ημέρα, με τι ταχύτητες, με τι τεχνολογίες και φυσικά η κλασική ερώτηση, το έχουν αυτό σε βίντεο? Εννοείται πως και να το έχουν δεν υπάρχει περίπτωση καν να μας το πούν, καθώς μιλάμε για μια έντονη σε εισαγωγικά κόντρα διαμάχη ανάμεσα στην Κίνα και στην ΙΠΑ για το ποιος θα κατακτήσει το διάστημα. Σύμφωνα λοιπόν επίσης με πληροφορίες, το Πεκίνο αναπτύσσει ένα διαστημόπλοιο όπως το X-37B της πολεμικής αεροπορίας των ΙΠΑ, ένα αυτόνομο διαστημόπλοιο που μπορεί να παραμείνει σε τροχιά για χρόνια. Εκείνο είχε επιστρέψει στη Γη τον περασμένο Νοέμβριο μετά από περισσότερες από 900, καλά ακούσατε, 900 ημέρες σε τροχιά. Τα νούμερα αυτά, παιδιά, είναι τα νούμερα τα οποία, όπως πάντα, δηλώνουν οι Αμερικάνοι, οι Ρώσοι, οι Κινέζοι, έτσι, κατά δήλωσή τους, για να μην μπερδευόμαστε. Και όπως σας έλεγα και στην αρχή του βίντεο, μέχρι το 2030 ο κινέζικος λαός θα είναι σίγουρα σε θέση να πατήσει το πόδι του στο φεγγάρι. Άργησε, ειρωνικά θα το πω, γιατί υποτίθεται το 1969 τους πρόλαβαν οι Αμερικάνοι, αλλά όπως σας έχω πει και σε προηγούμενα μου βίντεο, έχουν περάσει 50-60 χρόνια και όλοι δυσκολεύονται να πατήσουν το ποδαράκι τους πια σε αυτό το φεγγάρι. Είδαμε στη χθεσινή εκπομπή ότι οι Ιάπωνες απέτυχαν, χρησιμοποίησαν τεχνολογία του Elon Musk, της SpaceX, προκειμένου να φύγουν από τη Γη μέσω πυράβλου, αλλά δεν κατάφεραν, αφού παρέμειναν 5 ολόκληρους μήνες σε τροχιά, δεν κατάφεραν εν τούτης να προσεληνιστούν. Για ποιο λόγο? Όλα αυτά, όπως σας είπα και στη χθεσινή εκπομπή, είναι πάρα πολύ σοβαρά ερωτήματα που φυσικά λίγοι, αν όχι ελάχιστοι, μπορούν να τα απαντήσουν και φυσικά δεν θα μπουν καν στον κόπο να μας τα απαντήσουν. Πάμε παρακάτω. Η Κίνα εργάζεται ήδη
πυρετοδός για τη δημιουργία απαραίτητων υλικών και εξαρτημάτων για την προσγείωση αστροναυτών στο φεγγάρι. Δηλαδή, με την τεχνητή νοημοσύνη, με τόσους τεχνικούς, με τόση εξέλιξη που έχουμε σήμερα το 2023, δεν μπορούμε με κανέναν τρόπο να φτάσουμε την τεχνολογία που είχαν οι Αμερικάνοι το 1969. Πόσο καταπληκτικό είναι αυτό. Πάμε παρακάτω. Η χώρα επίσης αναπτύσσει έναν πύραυλο επόμενης γενιάς για την εκτόξευση ενός αναβαθμισμένου διαστημικού σκάφους πληρωμάτων, ενώ οι εργασίες βρίσκονται σε εξέλιξη για τη δημιουργία ενός σκάφους προσγείωσης στη σελήνη. Θα ήθελα να προτείνω στους Κινέζους, αντί να αναπτύξουν πύραυλο επόμενης γενιάς, να υποαναπτύξουν τους πυράβλους τους σε αυτούς που είχαν οι Αμερικάνοι το 1969 και τα κατάφεραν και πήγαν στη σελήνη. Άρα για ποιο λόγο λοιπόν να αναπτύξουν την τεχνολογία τους? Ας την υπαναπτύξουν, να πάνε πίσω στο χρόνο, να δουν τι έκαναν σωστά οι Αμερικάνοι το 1969 και όλα καλά. Αυτός ο νέος πύραυλος έχει προγραμματιστεί για δοκιμαστική πτήση το 2027. Μην αγχώνεστε αγαπητοί Κινέζοι, και το 50 καλά είναι. 2050-2060. Σχεδόν 100 χρόνια μετά από τους Αμερικάνους. Ενώ το νέο διαστημόπλοιο έχει ήδη πραγματοποιήσει μια αποστολή χωρίς πλήρωμα. Συγχαρητήρια. Τώρα, η Κίνα προσβλέπει επίσης, άντε να δούμε, στην οικοδόμηση μιας μόνιμης βάσης γνωστή ως International Lunar Research Station, η οποία σχεδιάζεται να κατασκευαστεί τη δεκαετία του 2030. Προσέξτε, σχεδιάζεται να κατασκευαστεί το 2030. Τώρα, αν θα τα καταφέρουν και αν επιτέλους θα μπορέσουν να μας δώσουν και ζωντανή εικόνα κάποτε, εμείς προσωπικά θα δηλώσουμε πανευτυχισμένοι. Μην ξεχνάτε ότι έχω κάνει παλαιότερα ένα βίντεο όπου οι Κινέζοι υποτίθεται ότι έχουν προσελληνιστεί στην αθέατη πλευρά της σελήνης, όπου εκεί πέρα μάλιστα έχουν βρει και κάποια κτίσματα ή κτίρια, έτσι, τα οποία στη συνέχεια έτρεξαν να μας πούν ότι δεν ήταν κτίσματα παύλα κτίρια, αλλά ένας βράχος. Θα θυμάστε και την εκπομπή την οποία είχα ανεβάσει στο κανάλι, και φυσικά τα σχόλια όπως πάντα τα αφήνω σε εσάς. Το τι θα πιστέψετε, το τι θα απορρίψετε, όλα αυτά τα αφήνω πάνω σας. Και όπως σας έχω πει και σε προηγούμενα επεισόδια, πάρτε αυτές τις εκπομπές που έχω κάνει για το διάστημα, στείλτε τες, κοινοποιήστε τες σε φίλους σας οι οποίοι βλέπουν το αστρόνιο, και στις ερωτήσεις που έχω κάνει να μας απαντήσουν τι πιστεύουν αυτοί σχετικά με τα όσα αναφέρω στα δικά μου βίντεο. Τώρα να σας πω ότι οι πληροφορίες και του σημερινού και του χθεσινού του βίντεο είναι από το Λίφο, το Reuters και φυσικά την ιστοσελίδα space.com. Αν σας αρέσουν παρόμοια βίντεο, κάντε φυσικά εγγραφή στο κανάλι, κάντε like στη σημερινή εκπομπή για να ξέρει ο αλγόριθμος τι βίντεο να σας σμπρώχνει, και κάτω ακριβώς από το βίντεο στην περιγραφή θα βρείτε τα καλύτερα και πιο δημοφιλή βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Εναλλακτικά πατήστε δίπλα από τον τίτλο το hashtag με τα μπλε γράμματα που γράφει θετικός. Περιμένω, όπως και στις προηγούμενες εκπομπές, τα σχόλιά σας. Και μία ακόμα απάντηση θα ήθελα να δώσω στον φίλο μου τον Κώστα, ο οποίος με ρώτησε, τον Ace από το κανάλι, αν πιστεύω ότι ζούμε σε κλειστό κύκλωμα, το οποίο το έχει γράψει κιόλας και στις ερωτήσεις του καναλιού. Εγώ προσωπικά, γνώμη μου, δεν πιστεύω ότι ζούμε σε κλειστό κύκλωμα από τη μία, αλλά από την άλλη πιστεύω ότι μας κοροϊδεύουν και μας λένε ψέματα αυτές όλες οι μεγαλοχώρες, και πιο συγκεκριμένα Κίνα, Αμερική, Ρωσία, για τους λόγους που μόνο αυτοί γνωρίζουν. Αυτά από μένα. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι πιστεύετε, και όπως σας είπα και πριν, κάντε εγγραφή όσοι είστε πρώτη φορά και φυσικά κοινοποιήστε αυτήν την εκπομπή. Να είστε καλά, καλή συνέχεια σε όλους. Καλό βράδυ, καλή νύχτα.